Τι είναι το πολλαπλό βιβλίο? Λοιπόν, το πολλαπλό βιβλίο είναι το νέο σύστημα επιλογής σχολικών εγχειριδίων. Μέχρι σήμερα κάθε μάθημα διέθετε ένα μοναδικό βιβλίο, το οποίο χρησιμοποιούσαν υποχρεωτικά όλοι οι μαθητές και όλοι οι εκπαιδευτικοί της χώρας. Τώρα, οι εκπαιδευτικοί της ίδιας ειδικότητας που διδάσκουν το ίδιο μάθημα, συναποφασίσουν ποιο διδακτικό πακέτο θα χρησιμοποιηθεί στο σχολείο τους κατά το σχολικό έτος 2027-2028. Η επιλογή αυτή θα πραγματοποιηθεί αυτή τη σχολική χρονιά, δεν αφορά όμως την επιλογή ενός μόνο σχολικού βιβλίου, αλλά ενός ολοκληρωμένου διδακτικού πακέτου. Δηλαδή, θα περιλαμβάνει το βιβλίο του μαθητή, το τετράδιο, ψηφιακό υλικό και ενδεχομένως και άλλο εκπαιδευτικό υποστηρικτικό υλικό. Σε ορισμένα όμως μαθήματα ενδέχεται να υπάρχει μόνο ένα διαθέσιμο διδακτικό πακέτο. Παράδειγμα, στα αρχαία απομετάφραση στην Οδύσσεια της Α Γυμνασίου προσφέρεται ένα μόνο διδακτικό πακέτο, επομένως δεν τίθεται εδώ ζήτημα επιλογής. Το νέο αυτό σύστημα θα εφαρμοστεί από το σχολικό έτος 2027-2028 και θα αφορά το δημοτικό, το γυμνάσιο και την Α Λυκείου. Οπότε, Φωτεινή, είναι μια νέα μεταρρύθμιση. Τα βιβλία αυτά δεν είναι διαφορετικά ως προς τους εκπαιδευτικούς. Όλα ακολουθούν το ίδιο πρόγραμμα σπουδών, υπηρετούν τα ίδια προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα και αξιολογούνται με τα ίδια επιστημονικά κριτήρια. Όμως διαφοροποιούνται στον τρόπο που παρουσιάζουν τη γνώση. Δηλαδή, ένα βιβλίο μπορεί να δίνει μεγαλύτερη έμφαση στην διερευνητική μάθηση, ένα άλλο να χρησιμοποιεί περισσότερες εικόνες και διαγράμματα, ένα τρίτο μπορεί να βασίζεται περισσότερο στην συνεργατική μάθηση, στην επίλυση προβλημάτων. Ο εκπαιδευτικός αποκτά μεγαλύτερη ελευθερία να επιλέξει το βιβλίο που θεωρεί κατάλληλο για τις ανάγκες των μαθητών του. Και να τονίσουμε ότι όλα τα βιβλία διατίθενται και σε ψηφιακή μορφή μέσω της ψηφιακής βιβλιοθήκης διδακτικών βιβλίων με λύσπη, άρα αυτό επιτρέπει την ελεύθερη πρόσβαση σε πρόσθετο ψηφιακό υλικό. Πολύ ωραίο αυτό. Μπορείς να μας δώσεις μερικά παραδείγματα για να δούμε καλύτερα τις αλλαγές, ας πούμε, που έχεις εσύ επισημάνει? Το πολλαπλό βιβλίο, όπως είπα και πριν, είναι μια νέα μεταρρύθμιση. Τα βιβλία αυτά έχουν την έγκριση του Υπουργείου Παιδείας και του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής, έχουν επιστημονική εγκυρότητα, είναι παιδαγωγικά κατάλληλα και έχουν και ένα συνοδευτικό ψηφιακό υλικό. Άρα, στην ουσία, ο τρόπος προσέγγισης του κάθε μαθήματος είναι ίδια, απλά παρουσιάζεται με διαφορετικό τρόπο. Αυτή είναι η διαφορά. Ωραία.